Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Σήμερα έχω έρθει στο Λονδίνο, σε μια πόλη, και είναι εδώ ένα εκκλησιακό κέντρο της Lotus που έχει μια φόρμουλα. Νάτι. Έχει αυτό εδώ το αμάξι, το Lotus, το Jeep, όπως βλέπετε. Έχει ένα ποδήλατο Lotus, ένα ποδήλατο, και αυτό πόσο κάνει, λέει. Και αυτό εδώ το Lotus, και το πιο ωραίο αυτό. Αυτά παιδιά, αν σας αρέσουν τα Lotus γράψτε το κάτω στο σχόλιο. Αντίο!